και κύριοι, γεια σας. Το χειροποίητο χαλί, όπως έχουμε πει πάμπολες φορές, είναι ένα ανεκτήμητο εργοτέχνης, ανεξάρτητα από το μέγεθός του. Εδώ λοιπόν θα ήθελα να πω ότι πέρασαν πάρα πολλοί δυνάστες, πάρα πολλοί αυτοκράτορες από την Περσία και φυσικά ο αγαπητότερος όλων ήταν ο Σάχ Ισμαήλ ο πρώτος, ο οποίος δυστυχώς πέθανε πάρα πολύ μικρός, σε ηλικία 38 ετών, και το διαδέχθηκε ο γιος του, ο Σάχ Ταχμάς Κουλαχάν, και κατόπιν ο μεγάλος που μνημονεύω σε όλες τις εκπομπές μου, Σαχί Αμπάς ο πρώτος, 1578-1623. Αυτός που έκανε και την πρώτη βιοτεχνία, μικροβιοτεχνία σε εισαγωγικά, χειροποίητων χαλιών στην πόλη Κασάν με το όνομα Γκουινάν. Πήρατε λοιπόν, σας λέω πολύ γρήγορα κάποια πράγματα για να καταλάβετε, πήρατε αυτά τα κάποια χαλιά, τα οποία έχετε πληρώσει με κάποια χρήματα που βγάλατε με πολύ αγώνα και ειδικά τις εποχές που ζούμε. Από εκεί και πέρα πρέπει να διερωτηθείτε, πώς θα καθαρίσω αυτό το έργο τέχνης που έχω αποκτήσει, πώς θα το συντηρήσω, αν πάθει κάποια ζημιά, πού θα το πάω. Ο Ντανιέλ χρόνια ολόκληρα έλεγε ένα πράγμα, μην τα δίνετε έξω. Σήμερα σας λέω κάτι με δική μου εγγύηση και σύμφωνα με τις προδιαγραφές μου. Μία είναι η εταιρεία που θα εμπιστευτείτε τα χαλιά σας, η εταιρεία Iris, με έμπειρους τεχνίτες από την Περσία, καθαρίζουν, συντηρούν, ακόμα επιδιορθώνουν το κάποιο χειροποίητο χαλί που έπαθε κάποια ζημία. Είναι η εταιρεία Iris. Σημειώστε παρακαλώ με ένα μολυβάκι και ένα χαρτάκι. 2310 466 766. 2310 δηλαδή 466 766, εταιρεία Iris, 10 γραμμές για την εξυπηρέτησή σας και λόγω εποχής χωρίς προκαταβολή.